βεβαιότητες δεν υπάρχουν. Νομίζω ότι θα κριθεί από το πόσο ο πρόεδρος Ερντογάν θέλει να διασφαλίσει και να ασφραγίσει την ιστροφημία του. Είναι βέβαιο ότι είναι ιστορικός ηγέτης για τα τουρκικά μεγέθη. Έχει λοιπόν να επιλέξει ανάμεσα σε πιθανές πορείες της χώρας του, είτε ξανά αλλάζοντας πορεία και προσεγγίζοντας την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη Δύση. Βεβαίως, επειδή είναι ρεαλιστής, ξέρει ότι σε αυτή τη συγκυρία πια η ιδέα της συμμετοχής ως πλήρες μέλος στην Ευρωπαϊκή Ένωση στον ορατό ορίζοντα δεν είναι κάτι το εφικτό. Η μόνη χώρα που υποστηρίζει την καθαρά χωρίς επιφυλάξεις την ευρωπαϊκή προοπτική της Τουρκίας, όσο και αν φαίνεται οξύμορο, είναι η Ελλάδα. Από εκεί και πέρα όμως έχει μπροστά σε αυτές τις επιλογές ένα υπόβαθρο οικονομικό που δεν τον βοηθάει. Η Τουρκία είναι σε τεράστια οικονομική δυσκολία και δεν το λέω χερέκακα. Εγώ πάντα λέω ότι αυτό που εύχομαι να έχω έναν πλούσιο γείτονα, από αυτό έχω να κερδίσω κι εγώ. Ένας φτωχός γείτονας ή ένας γείτονας με οικονομικά προβλήματα θα περάσει προβλήματα και σε μένα. Περιμένουμε λοιπόν να δούμε τα δείγματα γραφής του Προέδρου Ερντογάν. Ελπίζω ότι αυτό το παράθυρο ευκαιρίας που έχει ανοίξει με τους σεισμούς και η τουρκική συμπεριφορά απέναντί μας αυτό το μεσοδιάστημα θα δώσει την δυνατότητα νέων προσπαθειών για ελληνοτουρκικό διάλογο. Η θέση μου που αφορά την πατρίδα μου, ανεξαρτήτως που και πώς και αν την υπηρετώ, είναι απλή. Εμείς έχουμε μια πάγια θέση, καταρχήν δεν διεκδικούμε οτιδήποτε από την Τουρκία. Αυτό μας φέρνει, όσο και αν ακούγεται οξύμορο, πάλι σε μια πλεονεκτική θέση. Εμείς δεν έχουμε να ζητήσουμε κάτι. Έχουμε να απαιτήσουμε μια συμπεριφορά. Μια συμπεριφορά μέσα στα όρια του διεθνούς δικαίου και της τάξης των πραγμάτων που είναι αποδεκτή από τον καταστικό χάρτη των ΗΠΑ. Δηλαδή, όχι απειλές πολέμου, όχι παράνομα μνημόνια. Εάν η Τουρκία αυτό το ενστερνίζεται σε αυτή τη συγκυρία, νομίζω ότι είχε φλερτάρει μετά το ενστερνιστή στην αρχή της πρώτης δεκαετίας του 21ου αιώνα, τότε υπάρχει έδαφος έντιμα να συζητήσει με την Ελλάδα τη διαφορά μας. Και έχω πει επανειλημμένα και νομίζω το λένε όλοι, έστω και αν μερικοί προσπαθούν να το βασίσουν, ότι η Ελλάδα δεν έχει καμία πρόθεση, ούτε συμφέρον να αποκλείσει την Τουρκία από τη θάλασσα. Δεν έχει όμως και καμία πρόθεση να εκχωρήσει τα δικά της δικαιώματα κυριαρχίας ή τα κυριαρχικά της δικαιώματα. Κανείς δεν μπορεί να το απαιτήσει αυτό. Άρα λοιπόν σε αυτό το πλαίσιο που νομίζω χωράει μέσα και τα συμφέροντα και των δύο χωρών, γιατί πιστεύω ότι είναι συμφέροντα συγκλίνοντας τη φύση τους, όχι αποκλίνοντα, μπορούμε να βρούμε μια άκρη.